Και κύριοι συνάδελφοι, με αφορμή το παρόν νομοσχέδιο θα ήθελα να αναφερθώ σε ένα κομμάτι που αφορά τη Χαλκιδική. Μια Χαλκιδική που επενδύει σε δύο τομείς, στον πρωτογενή τομέα και στον τουρισμό. Σήμερα βέβαια θα κάνουμε μια ιδιαίτερη αναφορά μόνο στον πρωτογενή τομέα και ειδικότερα στο κομμάτι της πράσινης ελιάς που είναι και επίκαιρο τον τελευταίο μήνα. Και αυτό γιατί η ακαρπία των τριών τελευταίων ετών, από το 2021 μέχρι το 2023, η αδυναμία εξέβρισης εργατικού δυναμικού που μπορεί να εξυπηρετήσει τους παραγωγούς και όχι μόνο, αλλά και η λειψιδρία που μαστίζει τη χώρα τα τελευταία χρόνια λόγω της κλιματικής αλλαγής, ανέβασαν το κόστος παραγωγής σε δυσθεώρητα ύψη. Πέραν αυτού και λόγω της μικρής περίοδου συλλογής του προϊόντος, η αδυναμία των υπηρεσιών, των δημοσίων υπηρεσιών, να κινούνται συστηματικά, αυστηρά και δίκαια για όλους τους παραγωγούς και τους μεταποιητές, οδήγησε για άλλη μια χρονιά σε ένα οικονομικό αποτέλεσμα που δεν αξίζει στο εξαιρετικό αυτό προϊόν. 150.000 τόνους πράσινης ελιάς εξάγει η Χαλκιδική ετησίως σε μια καλή παραγωγική χρονιά. Είναι ο πρώτος νόμος σε εξαγωγή βρώσιμης ελιάς. Το προϊόν της είναι POP. 6,5 εκατομμύρια ελαιόδεντρα, χιλιάδες παραγωγοί και δεκάδες μεταποιητές εναποθέτουν τις ελπίδες τους στην γη. Θα πρέπει λοιπόν οι υπηρεσίες, εφαρμόζοντας το υπάρχον νομοθετικό πλαίσιο, να τους συνδράμουν όπως πρέπει, διαφυλάσσοντας το προϊόν με αξιοπρεπείς τιμές, κάτι που δεν γίνεται, μέσω συνεχών ελέγχων, η δε πολιτεία να τους στηρίζει όπως έπραξε στη Θεσσαλία σε περίπτωση φυσικών καταστροφών. Η αλλαγή του κανονισμού του ΕΛΓΑ θα πρέπει επιτέλους κάποια στιγμή να γίνει. Τέλος, οι ίδιοι οι παραγωγοί, και αυτό είναι το σημαντικό για μένα, θα πρέπει να ενωθούν και να οργανωθούν, γιατί αν δεν το κάνουν, κάθε χρόνο θα πληρώνουν το αντίτιμο της απραξίας τους. Επί του νομοσχεδίου τώρα. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η διαχείριση των δημοσίων επενδύσεων στην Ελλάδα υπήρξε εδώ και χρόνια αντικείμενο συζητήσεων και προτάσεων για μεταρρυθμίσεις. Οι προτάσεις που εκφράζονται στο παρόν νομοσχέδιο του Υπουργείου Εθνικής Οικονομίας και Οικονομικών σκοπεύουν να αναθεωρήσουν τις υπάρχουσες πρακτικές, καθιστώντας τις πιο αποδοτικές και διαφανείς. Σημαντικός στόχος της πρωτοβουλίας είναι η δημιουργία μιας μακροπρόθεσμης επενδυτικής στρατηγικής που να στηρίζεται σε ρεαλιστικές παραμέτρους, απαντώντας στις ανάγκες της σημερινής κοινωνίας. Μέσω της αναδιάρθρωσης των διαδικασιών και της ψηφιοποίησης των συστημάτων διαχείρισης, η Ελλάδα αποβλέπει στη βελτίωση της διαδικασίας εκτέλεσης δημοσίων έργων, επισημαίνοντας την ανάγκη για προσεγμένες αξιολογήσεις και διαχείριση. Οι μεταρρυθμίσεις αυτές δεν στοχεύουν μόνο στην αναθέρμανση της οικονομίας, αλλά και στη στήριξη των μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων, προάγοντας μια βιώσιμη και διαρκή ανάπτυξη για το μέλλον. Η αλήθεια είναι πως η σύγχρονη κοινωνικο-οικονομική πραγματικότητα στην Ελλάδα απαιτεί επίγουσα προσοχή. Δεδομένου ότι το πρόγραμμα στοχεύει να επενδύσει στρατηγικά σε υποδομές και κοινωνικές υπηρεσίες, είναι ζωτικής σημασίας να κατανοήσουμε την υφιστάμενη κατάσταση των έργων, τα οποία σε πολλές περιπτώσεις έχουν υποστεί καθυστερήσεις λόγω απουσίας σύγχρονης εποπτείας. Όπως ανέφερε και στην εισήγησή του στην Επιτροπή ο εισηγητής μας, η ανάγκη για αναδιοργάνωση του θεσμικού πλαισίου είναι προφανής. Μέσα από την αποτελεσματική διαχείριση των δημόσιων επενδύσεων μπορούμε να πετύχουμε μια σταθερή βάση ανάπτυξης και να ενισχύσουμε την εμπιστοσύνη των πολιτών προς τις δημόσιες αρχές. Συγκεκριμένα, η αύξηση των δημοσίων επενδύσεων σε συνδυασμό με τη βελτίωση της χρηματοοικονομικής διαφάνειας αποβλέπει στη δημιουργία ενός πιο ανταγωνιστικού και βιώσιμου επιχειρηματικού περιβάλλοντος, το οποίο θα αναλάβει πρωταγωνιστικό ρόλο στην ανάκαμψη της οικονομίας μας. Παράλληλα, η ανάγκη για μακροχρόνιο σχεδιασμό και στρατηγική χρηματοδότηση είναι επιτακτική για τη σταθερότητα και την ευημερία της χώρας. Ένας από τους βασικούς στόχους του παρόντος νομοσχεδίου είναι η ενίσχυση της διαφάνειας και της αποδοτικότητας των διαδικασιών. Αναφέρθηκε ο εισηγητής μεταξύ άλλων και στην πενταετή στρατηγική που θα συνδυαστεί με τη δημιουργία ενός ταμείου, ειδικά για την αντιμετώπιση των καταστροφών, επισημαίνοντας έτσι τη σημασία της πρόληψης στη διαχείριση. Από τις αρχές της δεκαετίας του 80, οι επενδυτικές στρατηγικές έχουν υποστεί σημαντικές μεταρρυθμίσεις προκειμένου να συμβαδίζουν με τις εξελίξεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ωστόσο, παρά τις προσπάθειες, η έλλειψη συντονισμού μεταξύ των διαφόρων φορέων έχει οδηγήσει πολλές φορές σε καθυστερήσεις και αναποτελεσματικότητα.
Με την καινοτόμο προσέγγιση των μεταρρυθμίσεων που προτείνονται για τις δημόσιες επενδύσεις, υπογραμμίζεται η σημασία της διαφάνειας και της λογοδοσίας, στοιχεία κρίσιμα για την αναπτυξιακή πορεία της Ελλάδας. Οι ρυθμίσεις αυτές επιδιώκουν τη δημιουργία ενός πλαισίου που θα δώσει τη δυνατότητα στην κυβέρνηση και στις τοπικές αρχές να διαχειρίζονται αποτελεσματικά τους πόρους τους με τη βοήθεια ψηφιακών συστημάτων, τα οποία θα διευκολύνουν την παρακολούθηση και την αξιολόγηση των έργων. Επιπλέον, η πρόταση ενός δεκαετούς κυλιόμενου επενδυτικού προγράμματος επιτρέπει την προγραμματισμένη ανάπτυξη με ξεκάθαρους στόχους και ως εκ τούτου οι μεταρρυθμίσεις αυτές στοχεύουν στη δημιουργία ενός ευνοϊκού επενδυτικού περιβάλλοντος, το οποίο θα φέρει και κοινωνική σταθερότητα. Με την υιοθέτηση ενός νέου συστηματικού μοντέλου δημόσιας επένδυσης, οι πόροι θα κατευθυνθούν πιο αποτελεσματικά σε τομείς που απαιτούν επίγουσα ανάκαμψη. Η σημασία των δημοσίων επενδύσεων δεν περιορίζεται μόνο στην ενίσχυση των εθνικών υποδομών, αλλά επεκτείνεται και στη στήριξη των μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων, οι οποίες αποτελούν τη ραχοκοκαλιά της εθνικής οικονομίας. Η πρόσβαση σε χρηματοδοτικά εργαλεία έχει αποδειχθεί κρίσιμη για την αναβάθμιση των μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η νομοθετική πρωτοβουλία στοχεύει στην δημιουργία μιας ολοκληρωμένης πλατφόρμας που θα ενισχύσει τη συνεργασία μεταξύ εκτελεστικών φορέων και εμπλεκόμενων μερών. Ανάμεσα στα κύρια θέματα που συζητήθηκαν επίσης ήταν οι μηχανισμοί χρηματοδότησης και η ανάπτυξη βιομηχανικών ζωνών, κρίσιμοι παράγοντες για την προσέλκυση επενδύσεων και την υποστήριξη της τοπικής οικονομίας. Αξιοσημείωτο το γεγονός ότι το νέο πρόγραμμα επιδιώκει να ενισχύσει τη σύνδεση ανάμεσα στην εκπαίδευση και την αγορά εργασίας, διασφαλίζοντας ότι οι επενδύσεις θα είναι συμβατές με τις ανάγκες της σύγχρονης οικονομίας. Σημαντικός πυλώνας είναι επίσης και η αξιοποίηση των ευρωπαϊκών πόρων για την ανασυγκρότηση περιοχών που πλήττονται από την ενεργειακή μετάβαση, όπως η Δυτική Μακεδονία, δημιουργώντας νέες θέσεις εργασίας. Λόγω αυτών των καινοτομιών, το σχέδιο αναμένεται να στηρίξει ουσιαστικά την οικονομική ανάπτυξη και να συμβάλλει στη βιωσιμότητα των δημοσίων επενδύσεων, προετοιμάζοντας το έδαφος για ένα πιο ανθεκτικό μέλλον. Κυρίες και κύριοι, τελειώνοντας, η ψήφιση του νέου αναπτυξιακού προγράμματος δημοσίων επενδύσεων έχει ανάγκη από ένα συντονισμένο και διακομματικό σχεδιασμό που να διασφαλίζει τη συμμετοχή όλων των πολιτικών δυνάμεων. Με ειδική αναφορά στα μέχρι τώρα επιτεύγματα της κυβέρνησης του Κυριάκου Μητσοτάκη, όπως η αύξηση των απορροφήσεων από το Ταμείο Ανάκαμψης, καλείται κάθε βουλευτής να συνεισφέρει ενεργά στην μεγάλη εθνική προσπάθεια ανασυγκρότησης της χώρας. Μόνο μέσω μιας συλλογικής προσέγγισης μπορούμε να επιτύχουμε βιώσιμες λύσεις, αποφεύγοντας τον κίνδυνο χρηματοδοτικών κενών και επενδύοντας σε ένα καλύτερο μέλλον για όλους τους Έλληνες. Σας προτείνω λοιπόν να υπερψηφίσετε το παρόν νομοσχέδιο. Σας ευχαριστώ.